Εμείς θα κλείσουμε λίγο αισιόδοξα. Γιατί σε αυτή τη χώρα που βρίσκει πάντα τον τρόπο να μας πληγώνει, υπάρχουν άνθρωποι κάπου μακριά από μας, κυρίως καλλιτέχνες, που την αγαπούν και εμπνέονται από αυτήν. Πριν από λίγη ώρα είχαμε την χαρά και την τιμή να συνομιλήσουμε με την Ταμάρ Λαβή, μια εξαιρετική καλλιτέχνηδα, η οποία μας εντυπωσίασε το προηγούμενο διάστημα σε μια έκθεση που έκανε στις Βρυξέλλες για το πώς κατάφερε να κάνει τον κόσμο να πετάξει τα κινητά, να αποδεσμευτεί από το διαδίκτυο και να ακούσει πώς μπορείς να παρουσιάσεις διαδραστικά με τη ζωγραφιά ένα βιβλίο. Ελπίζουμε να τη δούμε πολύ σύντομα εδώ στην Αθήνα, σε μια Ευρώπη που φοβάται. Ο καλλιτέχνης, όπως μας λέει, πρέπει να ανοίγει διάλογο με όλους τους ανθρώπους. Την ακούμε, την ευχαριστούμε για αυτή την παρέμβαση στην εκπομπή μας. Να είστε όλες και όλοι καλά, να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα. Ραντεβού το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ο μουσικός μου, Eugene Feigelson, και εγώ αποφασίσαμε ότι θέλαμε να κάνουμε μια παράσταση που δεν θα μεταδιδόταν από τις οθόνες, που να μπορεί κάποιος να παρακολουθήσει ξανά και ξανά. Είναι κάτι που πρέπει να είσαι εκεί, παρόν, για να το βιώσεις. Αυτό είναι κάτι που γίνεται όλο και πιο ασυνήθιστο τώρα τελευταία. Οι άνθρωποι παρακολουθούν ταινίες ενώ κοιτάζουν τα τηλέφωνά τους και είναι σε θέση να βιντεοσκοπήσουν τα πράγματα όποτε θέλουν. Αλλά να είσαι εκεί, σε ένα φυσικό χώρο, να βιώνεις κάτι μία φορά και μόνο μία φορά, να είσαι απόλυτα παρόν και παρούσα εκείνη τη στιγμή, είναι ένα είδος ριζοσπαστικής πράξης στις μέρες μας. Έτσι ζωγράφισα ένα βιβλίο κόμικ όλο σε μία γραμμή και προβάλαμε την πρώτη σκηνή του βιβλίου αυτού στη σκηνή μιας γκαλερί τέχνης με ζωντανό βιολί να παίζει ενώ εγώ το σχεδίαζα. Ζούσαμε στο Λονδίνο στην αρχή της κρίσης και άκουγα πολλά αρνητικά σχόλια για την Ελλάδα, και αυτό με έκανε να κρατώ αμυντική στάση και να θέλω να την υπερασπιστώ. Έχω πολύ αγάπη για την Ελλάδα, για την ιστορία της, την τέχνη της και τη λογοτεχνία της. Με έκανε να θυμώνω πολύ. Τσακωνόμουν με τους ανθρώπους που μιλούσαν για την Ελλάδα χρησιμοποιώντας αρνητικά στερεότυπα. Και αισθάνθηκα παθιασμένη να κάνω τέχνη που να επιθύμιζε στον κόσμο την ομορφιά, την ιστορία, τα τοπία. Και κάναμε το γάμο μας στην Ελλάδα. Επέμενα να έχουμε το γάμο μας στην Ελλάδα, ώστε να καλέσουμε τους συναδέλφους, τους φίλους, την οικογένειά μας που ζουν σε όλο τον κόσμο να έρθουν στην Ελλάδα και να τη δουν από μόνοι τους. Να βιώσουν την χώρα και την αληθινή ομορφιά, και όχι μόνο που αυτό τα μέσα μαζικής ενημέρωσης προέβαλαν εκείνη την εποχή. Στην πραγματικότητα, αυτή ήταν σαν εισαγωγή στο βιβλίο μου. Θα ήθελα πολύ να κάνω το ίδιο και με το επόμενο κεφάλαιο, ίσως στην Αθήνα. Αισθάνομαι ότι οι άνθρωποι προσεγγίζουν την τέχνη σαν να είναι κάτι ασφαλές, σαν να μην περιλαμβάνει πολιτική ατζέντα. Κι όμως με την παρουσία σου σε ένα χώρο τέχνης, μια γκαλερί ή ένα θέατρο ή ακόμα ένα καφέ με μουσική ή ποίηση, με τη φυσική σου παρουσία βρίσκεσαι κοντά στον συνάνθρωπό σου, με πραγματικούς ανθρώπους, τους οποίους πρέπει να έχουμε διάλογο. Και αυτό δεν είναι κάτι που συμβαίνει στο διαδίκτυο ή στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν είμαστε πρόσωπο με πρόσωπο με τους ανθρώπους με τους οποίους ανταλλάσσουμε πολιτικές απόψεις στο διαδίκτυο, για παράδειγμα, ή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Βρισκόμαστε σε μία φούσκα των δικών μας απόψεων ή των απόψεων των άλλων που μπορεί να είναι πολύ κοντά μας. Αισθάνομαι ότι η τέχνη μπορεί να προσφέρει ένα χώρο διαλόγου που είναι πολύ υγιής αρχή για το είδος της διαλεκτικής που χρειαζόμαστε για να περιορίσουμε λίγο την επιθετικότητα που επικρατεί στα πολιτικά δρόμενα. Λοιπόν, τελειώνω αυτή την έκδοση, η οποία είναι το γραφικό μυθιστόρημα όλο σε μία γραμμή. Και μόλις χθες παρέδωσα 5 πολύ μεγάλους πίνακες ζωγραφισμένους με το στυλ απεικόνισής μου σε ένα σχολείο. Μου είχαν αναθέσει πολύ μεγάλους πίνακες για τους τοίχους του σχολείου. Και το σημαντικότερο ακροατήριό μου, τα παιδιά, θα το δουν αύριο. Έτσι θα πάρω ένα μεγάλο feedback από τα παιδιά και το πώς βλέπουν τους πίνακές μου στους τοίχους του σχολείου του.